Μόνο με έργο. Το πολιτικό σύνθημα του Γιάννης Γουρού και της παράταξης Αττική είναι, πώς να το πω, στέρεο, γήινο, θετικό, ανακουφιστικό. Έρχεται από δρόμο, δείχνει το δρόμο, σε αναγκάζει να σχεδιάσεις το δικό σου έργο. Πώς θα τον βοηθήσω λοιπόν πολεμώντας την κρίση? Καταρχήν, υπηρετώντας την αλληλεγγύη ως ιδεολογία και πολιτική πρακτική και όχι ως φιλανθρωπία. Έχει σημασία να είσαι εκεί, εκλεγείς δεν εκλεγείς, και να λες με την παρουσία σου θα κάνουμε κοινωνική πολιτική πάση θυσία. Έχει σημασία να στρέψεις την τεχνολογία κατά της φτώχειας, δημιουργώντας ένα κοινωνικό ηλεκτρονικό κατάστημα, ένα εργαλείο αλληλεγγύης στο πλευρό των πιο αδύναμων. Έχει σημασία να φέρεις πιο κοντά στην νεολαία την περιφέρεια και να την αισθανθούν σπίτι τους, δημιουργώντας τα ψηφιακά κέντρα της νέας γενιάς, ώστε οι σύγχρονοι πολίτες του σήμερα να εξυπηρετούνται διαδικτυακά και μέσα από τις έξυπνες κινητές συσκευές. Έχει σημασία να δώσουμε στις οικογένειες μια νέα, ανθρώπινη Αθήνα, με ανάσες άθλησης, αναψυχής, επαφής με τη φύση, μέσα από συνεργασία με τους δήμους του κεντρικού τομέα. Γι' αυτό, ενώ περπατώ δύσκολα, βαδίζω σταθερά στο πλευρό του Γιάννης Γουρού, πιστεύοντας ακράδαντα ότι η κρίση χρειάζεται μόνο έργο, πάση θυσία.